Εξακολουθώ, αν και συνταξιούχος, εξακολουθώ να είμαι στο πανεπιστήμιο, να διδάσκω κανονικά, ακολουθώντας κάποιες προβλέψεις του νόμου. Οπότε δεν αισθάνομαι πολύ συνταξιούχος. Και επαγγελματικά, βέβαια, ενδεχομένως να το γνωρίζετε, ενδιαφέρομαι για την ηλεκτροκίνηση στη Θεσσαλονίκη. Μήπως και μπορούμε και κατασκευάσουμε αυτοκίνητο ηλεκτρικό. Θυμάστε την παλιά την Άμκο, την εταιρεία που παρήγαγε το πόνι. Το εκπληκτικό, το αμαξάκι. Είμαστε σε μια διαδικασία συνεργασίας εδώ και αρκετό χρονικό διάστημα και έχω αναλάβει το ψάξιμο των επενδυτών. Σε μια εταιρεία υπάρχει κάτι στα σχέδια, αλλά το σημαντικό είναι ότι υπάρχει μια εταιρεία η οποία έχει εγκαταστάσεις, δεν έχει προβλήματα γραφειοκρατίας, μέχρι και η πυροσβεστική έχει περάσει και έχει ελέγξει εγκαταστάσεις της και είναι έτοιμη να βρει κάποια χρήματα και μετά χρησιμοποιώντας και διάφορα άλλα κονδύλια τα οποία υπάρχουν να βάλει μπρος μια διαδικασία ηλεκτροκίνησης. Άρα υπάρχει σχέδιο. Υπάρχει. Δηλαδή, αν βρεθεί επενδυτής, σημαίνει ότι θα το παρουσιάσετε στο πανεπιστήμιο, ποιο τμήμα? Όχι, δεν ασχολείται το πανεπιστήμιο, ασχολείται η εταιρεία. Η εταιρεία έχει τα όσα σχέδια στο μυαλό της ή εν πάση περιπτώσει σε μια αρχική διαδικασία. Και από εκεί και πέρα ο επενδυτής θα ακολουθήσει την πορεία την οποία θέλει, καθώς ως ένα μεγάλο βαθμό θα έχει την διοίκηση της εταιρείας. Μάλιστα, ενδιαφέρον. Αλλά ξέρετε ποιο είναι το θετικό αυτής της εταιρείας? Το θετικό είναι... Θα στοχεύεται σε κάτι ελαφρύ, φτηνό και εύκολο. Ελαφρύ, φτηνό και να καλύψουμε κάποιο, όπως λέμε, κάποια τρύπα της ζήτησης όπου δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή ένα τέτοιο όχημα. Όσο εδώ σταματάμε, γιατί μετά αποκαλύπτουμε έτσι βιομηχανικά, στρατηγική σημασία. Να δούμε μήπως δεν αποκαλύψουμε τα μυστικά του ΣΥΡΙΖΑ. Ξέρετε εσείς τίποτα περισσότερο από αυτό που δεν βλέπουμε εμείς? Δηλαδή το ενδεχόμενο να πάμε σε τρίτες εκλογές, χωρίς να θεωρώ ότι είναι η ευθύνη του ΣΥΡΙΖΑ, ίσα ίσα το αντίθετο. Νομίζω ότι αν κάποιος πρώτος φωνάζει για συνεργασία είναι ο ΣΥΡΙΖΑ, δηλαδή εσείς που περάσατε τον εκλογικό νόμο που έχουμε σήμερα και βέβαια από τις θέσεις του κόμματος. Αλλά τι βλέπετε μπροστά? Οι εκλογές πρέπει να είναι αυτές που θα έρθουν Κυριακή και να τελειώσουμε. Η οικονομία δεν αντέχει. Ούτε δεύτερες εκλογές μπορώ να σας πω, δεν συζητάμε για τρίτες. Οι τρίτες θα είναι, δεν ξέρω τι θα είναι, αλλά θα κάνουμε μια τεράστια κοιλιά. Μπορεί η Νέα Δημοκρατία να παρουσιάζει, όπως λέω συχνά, τη φωτεινή πλευρά του φεγγαριού της οικονομίας, αλλά όπως ξέρετε το φεγγάρι έχει μια σκοτεινή πλευρά. Και στη σημερινή εποχή η σκοτεινή είναι πολύ μεγαλύτερη από τη φωτεινή. Άσετα αν δεν προβάλλεται, αν δεν ακούγεται, για τους όποιους λόγους. Σαφώς η κυβέρνηση θα προτάξει τη φωτεινή. Αλλά τα νούμερα της σκοτεινής είναι λίγο αμήλικτα. Οπότε καταλαβαίνετε, αν αυτή η σκοτεινή επεκταθεί, στο τέλος θα χάσουμε όλο το φεγγάρι.